Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό να καλωσορίσουμε την κυρία Ελισάβετ Γεωργίου, ψυχολόγο και σύμβουλο καριέρας. Καλησπέρα σας, κυρία Γεωργίου. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε εδώ στο κεντρικό δελτίο της DR τηλεόρασης. Κυρία Ελισάβετ Γεωργίου, ψυχολόγος, σύμβουλος καριέρας, όπως είπαμε, μέλος του Συλλόγου Έλληνων Ψυχολόγων και του Συνδέσμου Διοίκησης Ανθρώπινου Δυναμικού Ελλάδας. Πήρατε την πρωτοβουλία να υλοποιήσετε μια δράση στον Δήμο Άργους Μυκηνών, στο Άργος, έτσι, με τίτλο «Δράση θετικά». Τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτή η δράση και ποιοι οι στόχοι της? Είναι μια πρωτοβουλία η οποία έχει ξεκινήσει και στην Αθήνα. Θέλησα να το εφαρμόσω και στο Άργος και βρήκα πολύ θετική ανταπόκριση και τη συνεργασία και την πολύ στενή υποστήριξη της ΚΕΔΑΜ, της κοινοφελής επιχείρησης του Δήμου Άργους Μυκηνών, με τον κύριο Γκαβούνο και τον κύριο Δελή που είναι υπεύθυνος της βιβλιοθήκης. Και έτσι λοιπόν ξεκινάμε σήμερα μια δράση με στόχο την κινητοποίηση για να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Σύνθημά σας, όταν οι άλλοι βλέπουν το σκοτάδι, εμείς ψάχνουμε το φως. Ακριβώς. Πώς θα το βρούμε λοιπόν το φως? Με ποιους τρόπους? Βλέποντας λίγο πιο θετικά τα πράγματα, γιατί όλα τα πράγματα έχουν δύο όψεις. Όπως και τα κέρματα, δεν δίνουμε μόνο τη μία πλευρά, δίνουμε ένα ολόκληρο κέρμα. Έτσι λοιπόν και στη ζωή μας, το να σκεφτούμε θετικά, το να δράσουμε θετικά, θα μας οδηγήσει και σε ένα θετικό αποτέλεσμα. Η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι αρνητικές επιπλοκές και επιδράσεις της κρίσης. Βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι φτάνουν μέχρι και την αυτοκτονία. Οι αυτοκτονίες έχουν αυξηθεί ακόμα και στην περιοχή μας, όσο και αν δεν δημοσιοποιούνται τόσο πολύ κάποια στοιχεία. Και φυσικά η κατανάλωση ψυχοτρόπων ουσιών έχει αυξηθεί, είτε αυτό αφορά τα φάρμακα, είτε αφορά τις ναρκωτικές ουσίες. Θέλοντας λοιπόν να αντιμετωπίσουμε με θετικό τρόπο αυτό που συμβαίνει, λέμε δράμε θετικά, ενωνόμαστε, κάνουμε μία παρέα όπου συζητάμε και ο καθένας βρίσκει ένα χώρο έκφρασης και μία υποστήριξη σε αυτό που του συμβαίνει, γιατί δεν είναι μόνος του. Όλοι μαζί είμαστε. Σε αυτή ειδικά τη δύσκολη οικονομικά συγκυρία που διανύουμε, έτσι, από το μέλλον στους περισσότερους από μας φαίνεται αβέβαιο, πολλοί νιώθουν ότι δεν υπάρχει και καθόλου προοπτική, ότι η ελπίδα έχει σβήσει. Είναι το αδιέξοδο. Αυτή η αίσθηση του αδιέξοδου και της ματαιότητας. Κάτι το οποίο πολλές φορές ξεχνάμε, ότι κάτι ξαναγεννιέται από την καταστροφή. Και μερικές φορές στεκόμαστε μόνο στην καταστροφή, δεν σκεφτόμαστε και αυτό το καινούριο που γεννιέται. Εσείς λοιπόν θα δείξετε τρόπους διαχείρισης των συναισθημάτων, των αρνητικών που γεννά αυτή η κρίση στη ζωή μας. Είναι περίπου έτσι. Γιατί δεν είναι να δείξω εγώ τους τρόπους. Όλοι μας ξέρουμε τους τρόπους που έχει ο καθένας να αντιμετωπίσει την κρίση και να διαχειρίζεται τις αλλαγές. Απλά πολλές φορές χάνουμε την επαφή με τη διαίσθησή μας, με το συναίσθημά μας, με αυτό που μας συμβαίνει. Εγώ λοιπόν μέσα σε μια ομαδική δουλειά θέλω να κινητοποιηθεί στον καθένα ο τρόπος να αντιδράσει στην κρίση. Άρα δεν έχει να κάνει με μένα και τις μαγικές λύσεις. Μακάρι να τις είχα και θα τις είχα εφαρμόσει και ίσως και εγώ να είχα άλλα αποτελέσματα. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό όλοι μαζί να κινητοποιηθούμε και να δούμε συνολικά κάποιες ιδέες. Οπότε αυτές θα είναι ανοιχτές συζητήσεις. Ακριβώς. Ακριβώς. Όπου θα συμμετέχουν σαφώς και όσοι παρακολουθούν. Φυσικά. Δεν είναι θέμα παρακολούθησης, είναι θέμα συμμετοχής. Και να τονίσουμε ότι εσείς δεν έχετε κάποιο οικονομικό όφελος από αυτή τη δράση, είναι μια πρωτοβουλία δική σας. Σαφέστατα. Την κάνετε για να συμβάλλετε στην επίλυση των προβλημάτων, όπως είπαμε, που μπορεί ο καθένας να αντιμετωπίζει και να δώσετε αυτό το μήνυμα ότι δρούμε όλοι μαζί. Το δικό μου όφελος σε αυτό που συμβαίνει είναι, δεν ήθελα να κατέβω στο Σύνταγμα και να βγω σε διαμαρτυρίες και πράγματα, γιατί ένιωθα ότι ήθελα να κάνω κάτι πιο ουσιαστικό. Και για μένα αυτό είναι το όφελος, είναι ο δικός μου τρόπος αντίδρασης στην κρίση. Είναι ο δικός μου τρόπος το να σταθώ και να κινητοποιήσω κάποιους ανθρώπους που μπορεί να θελήσουν και αυτοί να κάνουν το ίδιο και να κινητοποιηθούν. Κάθε πότε θα γίνεται το πρόγραμμα αυτό, η δράση αυτή, πού θα γίνεται και πόσο θα διαρκέσει? Κάθε 15 μέρες, Παρασκευή, θα είναι στην Νεανική και Παιδική Βιβλιοθήκη του Δήμου Άργου, στην Παιδική Χαρά του Μπόνη, και θα είναι 8 με 10.
το βράδυ. Το DR τηλεόραση είναι και χορηγός επικοινωνίας και μας στις προσπάθειες αυτή που κάνετε, όπως σε όλες αυτές τις προσπάθειες που γίνονται. Σας ευχαριστούμε θερμά. Θα ήθελα να κλείσουμε με ένα μήνυμα δικό σας προς τους τηλεθεατές μας, έτσι, να τους προσκαλέσετε να παρακολουθήσουν αυτή τη δράση χωρίς αναστολές και να δοκιμάσουν, έτσι, να συμμετέχουν στην προσπάθεια αυτή. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την υποστήριξή σας και όλες αυτές τις μέρες με το σποτάκι μας που παίζει και που προσκαλούμε τον κόσμο και πραγματικά το θεωρώ πολύ σημαντικό. Τώρα θα ήθελα να πω σε όλους να δράσουμε θετικά, να αντιδράσουμε, να κινητοποιηθούμε, να φύγουμε από τον καναπέ, από τα ευχολόγια και κάπου όλοι μαζί με παρέα να βρούμε νέους τρόπους για να διαχειριστούμε αυτό που έρχεται. Σας ευχαριστώ.